επίθεση η Νέα Σαλαμίνα. Ένα πρώτο σουτ, καλό σουτ, δύσκολα απόκρουση από τον Στέινμπορς. Τσίνα με τη μία η Σέντρα. Η μπάλα σε επιθετικό φαούλ, αυτό έχει σφυρίξει. Και έτσι θέλει η ομάδα του να πιέζει από τις γραμμές. Κουλισπαύλου μέσα στην περιοχή, εδώ υπάρχει στρέψιμο. Βέβαια. Θα περάσει ωραία ο Κουλισπαύλου. Χωρίς σχόλιο. Μακρύεφ, λίγα μέτρα φόρα. Γκολ 1-0. Η Νέα Σαλαμίνα ανοίγει το σκορ πάρα πολύ νωρίς με τον Ντίμηταρ Μακρύεφ. Κουλισπαύλου μέσα στην περιοχή. Ευκαιρία. Η μπάλα πάει στον Μακρύεφ. Ο Τσούρτσουριτς τώρα το σούτο Αμπάρης. Με φάλτσο κεφαλιά η μπάλα, υπάρχει πέναλτι. Ναι. Υπάρχει κράτημα. Έτοιμος ο Μακρύεφ απέναντι από τον Αμπάρη. 2-0. Ρίχνει την μπάλα από την ίδια πλευρά. Άψογη εκτέλεση. Απ' την άλλη ο Αμπάρης. Για να δούμε αν μπορεί να ξαναμπεί γρήγορα το παιχνίδι. Ο Ντίξον, γκολ τρομερό από τον Κρίς Ντίξον. Πανέμορφο γκολ, το πιο ωραίο μέχρι τώρα. Εξαιρετικό παιχνίδι στο Αμόχωστος. Τρομερό γκολ, κοιτάξτε εδώ. Απίθανο γκολ. Σέντρα χαμηλά, ο Μπούντιμιρ προσπάθησε, ευκαιρία για την ομάδα του Παναλιμνίου. Ο Μπάουμαν έξω. Θέλει να μπει μέσα στην περιοχή, θα τα καταφέρει. Υποπίεση από τον Πιερέτη. Ο Σκοπελίτης στο σούτ έξω. Πλάγια θέση, ο σκόρερ του Παραλιμνίου. Είναι κοντά του ο Μπάουμαν. Κάνει ένα σούτ έξω. Βγαίνει μπροστά η Νέα Σαλαμίνα με προϋποθέσεις. Ένα σούτ χαμηλά. Ο Αμπάρης δύσκολα. Μια-δυο έτσι καλές ενέργειες στο πρώτο δεκάλεπτο. Εδώ παραλίγο. Τσίνα. Η Σέντρα κεφαλιά από τον Μακρύεφ έξω είναι. Λοιπόν, θα βγει ο Μπάουμαν από πλευράς Ένωσης που έχει ευκαιρία με τον Ντίξον μέσα στην περιοχή. Ο Στέινμπορς, τεράστια απόκρουση. Φάση του αγώνα για το Παναλίμνη με τη βολίδα του Ντίξον μέσα στην περιοχή. Φοβερή απόκρουση, αντίδραση από τον Πάβελ Στέινμπορς, ο οποίος αναδεικνύεται σε πρωταγωνιστή σήμερα για την ομάδα της Νέας Σαλαμίνας. Τώρα εκτελείται το κόρνερ. Κεφαλιά, ευκαιρία με κενή εστία, δεν μπορεί ο Ντίξον. Φροξιλιάς πάει για απευθείας, ωραία ο Στέινμπορς. Νέο σουτ από τον Φαν Ράσμπεκ έξω. Νομίζω υπάρχει φάουλ από τον Μπόζοβιτς, αφήνει ο ρεφερί. Ο Μακρύεφ για τον Πεδρίτο. Θέλει να μπει μέσα στην περιοχή, ο Πεδρίτο κάνει και το σουτ. 3-1. Δεν υπάρχει θέμα offside, φεύγει από κανονική θέση ο Πεδρίτο. Και κοιτάξτε εδώ, θα κάνει το πολύ δυνατό σουτ. Φτάχνει τον Ντίξον, ο Μπούντιμιρ, ο Ντίξον τώρα. Θα κάνει ένα σουτ ωραίο, λίγο έξω. Υπήρχαν 6 σερί ισόπαλα αποτελέσματα. Εδώ υπάρχει offside για τον Μπούντιμιρ. Εδώ πήραν οι κάθετοι, ο Μπούντιμιρ, υπάρχει offside.